Παίζει με κόκκινη τώρα. Ένα κοντινό πλάνο πριν ξεκινήσουμε. Αυτό το είναι κατά Αλλά είναι κοιμάται. Χαλαρός ο Τάκης. Έλα ρε Τάκη, χαλαρέ. Άρε Τάκη. Τώρα τι κοιτάς άλλους, τι σε πειράζουν οι διαιτητές. Και το τέκι που έχει να κάνει το γόνο, δείξει το κάτι ρε. Ρε. Πάμε Τάκη, πάμε Τάκη. Πάρ' του χέρι. Πάρ' του χέρι. Πάρ' του χέρι. Ναι, όντως. Πάμε ρε Τάκη! Πάρ' το χέρι μου! Πάρε Πάρε! Ο Ζακόμι είναι! Αυτό πονάει άμα δεν φοράς το σουάρ. Πάμε Τάκη! Τσούι! Ο Τάκης! Τσούι ναι! Έλα ρε. Ναι, θα το δώσουμε στο Τάκη. Μπλε Τσούι! Μπλε Τσούι! Έλα ρε Μαρκό. Μπλε Τσούι! Καλά έκανε το έχεις και εσύ φίλε. Αυτός γουστάρει να σκύψει, άλλους πρέπει να έχει έλεγχο. Έλεγχο ρε φίλε. Μπράβο Τάκη, καλά έκανες. Μην τους ακούς που σου λένε Τσούι. Για τον Τάκη λένε Τσούι. Βασίλη στο Τάκη. Βασίλη στο Τάκη. Ναι, παρατήρηση. Ξύπνα! Πάμε Τάκη! Δεν βλέπετε! Πάμε Τάκη, ένα υπόλ! Έλα! Και ο Τάκης τώρα παίρνει Κοίτα το... ρε, Τάκη μαλάκα, κοίτα πως νίκησες πάλι, Τσούι νίκησες. Και κοίτα το βλέμμα σου τώρα που είσαι υπερήφανος εκεί, αγέροφος. Κοίτα βλέμμα, κοίτα βλέμμα. Μπράβο. Με Τσούι. Με Τσούι νίκησες. Με Τσούι κέρδισες. Με Τσούι. Έλα ωραία. Τώρα πας. Εντάξει.